σου είναι πληρωμένο. Και το χρόνο, παιδιά. Χρόνια πολλά, κύριε Πρόεδρε. Και τον χρόνο πάρει. Αδυνάτησες και εγώ βλέπω. Άρα κόε. Χρόνια πολλά για τον χρόνο. Κοροϊδεύεις, Χρόνια πολλά, χρόνια πολλά. Cheers. Μήπως έγινε φωτογράφο σου. Ηλία, ας μιλάνε αυτοί. Λοζάνα. Πρώτο στάπ θα είναι. Και του χρόνου, και του χρόνου. Και θα οδηγάσει θα περάσει το σχολείο. Κύριε Γραμματέα. Άντε και του χρόνου. Για το κλωτσιά σήμερα. Κάτσε και πρώτο το παίρνει. Ηλία. Και το χρόνο. Δεν το πιστεύεις, δεν έχει μέσα κάθετα. Πού νου πάρτεις ρε, περθείς. Κύριε. Γεια σου, Θέμη Λεβέντη. Happy Independence Day. Hi to cheese. Γεια σου πρόεδρε Λεβέντη. Έχουμε και μια πιάτα και του χρόνου. Να είσαι καλά με τα παιδιά με τα χρόνια πολλά. Thank you, να είστε καλά επίσης. Γεια σου Χρήστο. Χρόνια πολλά, χρόνια πολλά. Να είσαι καλά και τον χρόνο. Εγώ πάντως τυχαίνω πάντα να είμαι ο πρώτος στη φωτογραφία και βγαίνω με ένα κεφάλι πόσο μεγάλο. Γεια σου Στέφανα. Γεια σου Γιώργη. Χρόνια πολλά, σε καλά. Μου λες, πρέπει και να μιλάμε. Είναι ο Κώστης
κύριοι. Γεια σας, χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά, καλή διασκέδαση. Χρόνια πολλά. Σας, καλώς ήρθατε. Εύχομαι να περάσουμε ωραία. Γιορτάσουμε τα 100 χρόνια απελευθέρωση της Καστοριάς. Σήμερα πρωί άνοιξα το κομπιούτερ και είδα μια ωραία παρέλαση στην Καστοριά. Και ήταν και η μέρα πολύ καθαρή, καλή και είχαμε πολύ κόσμο. Λοιπόν, σας εύχομαι καλή διασκέδαση. Ευχαριστώ που ήρθατε και το χρόνο. Να είστε καλά. Ωραία εκδήλωση. Μπράβο, έβγε, συγχαρητήρια, έναν πολύ θερμό χειροκρότημα από όλους. Λοιπόν, σήμερα γιορτάζουμε τα 100 χρόνια από την απελευθέρωση της Καστοριάς και αυτό το θέμα το έθιξα και στην πολύ ωραία εκδήλωση που έχετε κάνει πριν από μερικές μέρες στην Παπαμακεδονική και σας εξήγησα ιστορικά ένα γεγονός που δεν αναφέρεται πολύ συγκεκριμένα στην ιστορία, αλλά εγώ σαν ιστορικός της Μακεδονίας φυσικά τα ξέρω αυτά. Δεν θα σας πω το τι έκανε ο Μέγας Αλέξανδρος και πού πέρασε τα πιο ευχάριστα καλοκαίρια της ζωής του, αλλά θα σας εξηγήσω γιατί καθυστέρησε η απελευθέρωση της Καστοριάς 2 μέρες. Η Φλόρινα απελευθερώθηκε 7 του μηνός, 7 Νοεμβρίου και η Καστοριά ήταν να απελευθερωθεί στις 9. Αλλά οι στρατιώτες ήταν κουρασμένοι, πεινασμένοι και ζήτησαν 1-2 μέρες να ξεκουραστούν και να φάνε καλά. Και ο στρατηγός του είπε, αν θέλετε να φάτε καλά, ένα χωριό δίπλα στη Φλόρινα είχε έναν παπά που μόλις είχε χειροτονηθεί και είχε μια σύζυγο που έκανε τις καλύτερες πίτες και την καλύτερη φασουλάδα. Και του είπα, αν θέλετε να φάτε καλά θα πάτε εκεί. Αυτός ο παπάς έτυχε να είναι ο παππούς μου. Λοιπόν, πήγανε οι φαντάροι σε αυτό το χωριό που δεν θα πω το όνομά του, φάγανε την καλύτερη πίτα, ήπιανε το καλύτερο τσίπουρο και μετά πήγαν να απελευθερώσουν την Καστοριά. Φυσικά, όταν ήταν στο Αρμενοχώρι, είδανε τις πιο ωραίες τσούπρες της Μακεδονίας. Αυτό το μήνυμα το μεταφέρανε στους Καστοριανούς και οι Καστοριανοί, έξυπνοι, πανέξυπνοι όλοι, το πιάσανε και το θυμηθήκανε γενικά όλοι. Και μετά από μερικές δεκαετίες, όταν 2 Καστοριανοί, ένας από την Λεύκη και ο άλλος από την Βασιλιάδα, ζήτησαν να παντρευτούν, τι έψαξαν? Κοπέλες από αυτό το χωριό που δεν θα το αναφέρω. Και πήραν τις πιο ωραίες κοπέλες. Κωνσταντά, διαφωνείς? Πού είσαι? Τσάτσο, τι λες εσύ? Ακούσατε, συμφωνούν και αυτοί. Οπότε, παρόλο που καθυστέρησε η απελευθέρωση της Καστοριάς λιγάκι, για εμένα
τι να πούν και αυτοί, δεν έχουν μόνο τα πιο ωραία κορίτσια του χωριού, έχουν και έναν Ιακουνιάδο, προς Θεού. Αν είναι δυνατόν να παραπονεθούν. Άξιζε η καθυστέρηση και τώρα με κάνατε και εμένα Καστοριανό και που το παραδέχομαι μεγάλη ευχαρίστηση και κατεβαίνω σαν πρόεδρος Πανεπιστημιακής από τον Σύλλογο Καστοριάς και Περιχώρων. Συγχαρητήρια και ευχαριστώ για την πρόσκληση. Τα δύο διοικητικά συμβούλια να έρθουν εδώ πέρα, παρακαλώ. Θα ήθελα τον κύριο Μανώλη Μιλονάκη να έρθει εδώ πέρα να μας πει δύο λόγια εκ μέρους της ελληνικής κοινότητας. Άλλοι λέει έχουν τόρμα και άλλοι έχουν τη χάρη. Καταρχήν, θα το πω, κάνω παράπονο, κύριε Πρόεδρε της Πανεπιστημιακής, διότι γνωστή η φασολάδα είναι η Καστοριά. Και γι' αυτό και λέγονται οι 3α, αν δεν κάνω λάθος, δηλαδή έτσι δεν είναι. Καστοριανή φασολάδα. Άρα μην παραπενέσουμε τώρα η φασολάδα ακόμα είναι του χωριού σου, αυτό δεν το δέχομαι. Ορίστε, και ένα άλλο ακόμα, και τσίπουρο δεν έχει. Και αυτό το δανείζεται από την Καστοριά. Κυρίες και κύριοι, ένα μεγάλο ευχαριστώ στην κυρία Πρόεδρο της Ομόνοιας και στον κύριο Πρόεδρο των Περιχώρων, που πάντοτε είναι άψογοι, συνεργάσιμοι και πάντοτε καλοί εθελοντές για την ελληνική μας κοινότητα. Και αυτό έχω να το πω ότι ουδέποτε ζητήθη βοήθεια από τους δύο συλλόγους αυτούς και να μας πούνε όχι δεν γίνεται. Πάντοτε είναι πρωτοπόροι και αυτό οφείλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ. Να είστε καλά. Κοντά μας είναι και ο Γενικός Πρόξενος της Ελλάδος, ο φίλος μας ο Δημήτρης, να έρθει να μας πει δύο λόγια και να βγούμε φωτογραφία. Αγαπημένοι μου φίλοι, συγγνώμη που άργησα, αλλά σήμερα είναι δύσκολη μέρα. Είναι το Remembrance Day και έχουμε διάφορες εκδηλώσεις. Όταν ερχόμουν εδώ, ήθελα να σας πω δύο πράγματα μέσα από την καρδιά μου. Ξέρετε, αυτό ξέρεις, Ελένη μου, σας αγαπάω, το ξέρετε πολύ καλά. Νομίζω ότι ο μόνος τρόπος για να επιβιώσει η κοινότητά μας και το έθνος μας είναι μόνο αν... Ξέρετε, ποτέ δεν μάσησα τα λόγια μου και ξέρουμε όλοι τους κινδύνους και τις δυσκολίες που περνάμε. Ο μόνος τρόπος να επιβιώσει η κοινότητα είναι να υπάρξουν δεσμοί αγάπης και ένα πνεύμα οικογένειας να βασιλεύει στην επαφή μας. Κοιτάξτε να δείτε. Τα 4 περίπου χρόνια της εδώ παρουσίας μου προσπάθησα να καλλιεργήσω και με προσωπικό κόστος οι οικογενειακού τύπου επαφές με ανθρώπους. Μπήκα μέσα, είδα τον κύριο Κοτσαμποϊκίδη, ξέρετε πάρα πολύ καλά τη σχέση που έχω με την ποντιακή αδελφότητα και τον νέο πρόεδρό μας κιόλας. Και έρχομαι και βλέπω τον Δημήτρη τον Κάρα και από την άλλη πλευρά την Ελένη την Βοτέα και εδώ, τον κύριο Τσάτσο. Τώρα κοιτάξτε να δείτε, θα μου πείτε τι οικογενειακούς δεσμούς έχεις αναπτύξει. Έχω. Πρώτον, με την κυρία Βοτέα, είμαι φίλος με όλη την οικογένειά της και με τα παιδιά της. Και με τον σύζυγό